Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας από τη Hamlet Bar στη Λεμεζόν, το χώρο αναψυχής των Λεμεζανών φιλάθλων της Πυρομαχίας και όχι μόνον, των ανθρώπων που απέτησαν για την δική τους ψυχαγωγία ο συγκεκριμένος αγώνας να γίνει εντός της Hamlet Bar, ενός εξαιρετικού χώρου που επελέξαμε κατόπιν συνεννόησης με τον κόσμο ο οποίος το ζήτησε να γίνει ο συγκεκριμένος αγώνας, όπως σας έλεγα, στο συγκεκριμένο μέρος. Είναι ο πρώτος αγώνας της ημέρας με τον Δημητρίου τον Νικόλα του Διεθνούς Πυγμαχικού Σωματείου της Λεμεσού και τον Παύλο της Λάρνακας. Ο Παύλος της Λάρνακας, ο οποίος ξεκινάει επιθετικά με την άσπρη φανέλα, και ο Νικόλας ο Δημητρίου, ο οποίος αγωνίζεται με την κόκκινη στολή. Βλέπετε τώρα στις οθόνες σας και τα δύο παιδιά να προσπαθούν να πάρουν το κέντρο του ring για την υπεροχή. Κάνουν κάποιες αναγνωριστικές κινήσεις, πλησιάζει ο ένας τον άλλον. Επιτίθεται τώρα πολύ δυνατά ο Παύλος ο Παύλου. Επιδέξιες αμυντικές ενέργειες από τον Δημητρίου τον Νικόλα. Μια επιθετικότητα από μέρος του Παύλου, ο οποίος εξαπολύει σε ρίχτη βημάτων για να πάρει τον πρώτο γύρο και την υπεροχή του αγώνα. Βλέπετε τώρα τον προπονητή του να τον περιποιείται στη γωνία. Ο Παύλος ο Παύλου, ο οποίος είπαμε ότι αγωνίζεται με την κόκκινη κάσκα και τα μπλε τα γάντια. Επιτίθεται τώρα ο Δημητρίου, ο οποίος αγωνίζεται με την κόκκινη στολή. Οι δύο πυγμάχοι είναι υποχρεωμένοι σύμφωνα με τους κανονισμούς, ο ένας να αγωνίζεται με την κόκκινη στολή και ο άλλος με την μπλε. Γι' αυτό και άλλωστε θα δείτε ότι ο ένας φοράει κόκκινη κάσκα και κόκκινα γάντια, ενώ ο άλλος φοράει μπλε κάσκα και μπλε γάντια, για να τους ξεχωρίζουν οι κριτές να μπορούν να σκοράρουν τα σημεία τα οποία προσγειώνονται στο μπροστινό μέρος της κεφαλής και του σώματος. Είναι κάπως διστακτικοί και οι δύο οι αθλητές, δεν ξεκινούν την επίθεση. Είναι δύο νεαρά παιδιά τα οποία δεν έχουν και πολλές λύσεις άλλωστε στο παιχνίδι τους. Και τελειώνει ο πρώτος γύρος, ένας γύρος μοιρασμένος με, μπορώ να πω, μια ελαφριά υπεροχή από τον Παύλο τον Παύλου. Βλέπετε τώρα και την κοπέλα η οποία σας δείχνει σε ποιο γύρο βρισκόμαστε. Έχει ολοκληρωθεί ο πρώτος και ετοιμαζόμαστε για το δεύτερο. Ο Παύλος ο Παύλου, ο οποίος έδειξε μια επιθετικότητα και έχει μια ελαφριά υπεροχή. Το βλέπετε, ξαναξεκινάει και πάλι πρώτος. Ο Νικόλας ο Δημητρίου όμως είναι γρήγορος, είναι δυνατός, μπορεί να κάνει αντεπιθετικές ενέργειες. Πολύ ωραίο δεξίνισον από τον Παύλου. Χτυπήματα τα οποία δεν βρίσκουν ποτέ το στόχο τους από τον Δημητρίου. Έναν ωραίο αριστερό προσέλιο από τον Δημητρίου τον Νικόλα. Ο Δημητρίου ο Νικόλας, ο οποίος ήταν και πρωταθλητής στους παιδες την περσινή περίοδο και δέχονται τις συστάσεις του διαιτητή του αγώνα, του κυρίου Χριστοφίδη, για αντικανονικά χτυπήματα με το εσωτερικό του γαδιού. Ο Νικόλας ο Δημητρίου, ο οποίος προσπαθεί με το αριστερό του το κροσέ να δημιουργήσει ρήγματα από τη δεξιά μεριά του αντιβάλλου του. Ο Παύλου ξεκινάει με ίσια χτυπήματα, προσπαθώντας να βρει καλά την απόσταση και να καταφέρει κάποια καθοριστικά χτυπήματα στον Δημητρίου. Βλέπουμε όμως ο Δημητρίου να κάνει ένα παιχνίδι κόντρα, δηλαδή σε κάθε επίθεση του Παύλου περνάει κατευθείαν στην αντεπίθεση. Βλέπετε και εσείς ότι δεν υπάρχουν πολλά καθαρά χτυπήματα, όμως κάποια ξεχωρίζουν. Και αυτά είναι και τα καθαρά σημεία τα οποία μετρούν οι κριτές ουσιαστικά. Ο διαιτητής του αγώνα, ο κύριος Χριστοφίδης, τους διακόπτει αρκετές φορές, σπάζοντας το ρυθμό του αγώνα. Όπως είπαμε, είναι καινούρια παιδιά τα οποία αγωνίζονται. Ο Νικόλας ο Δημητρίου